Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός, είμαι εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και τις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για ένα φαινόμενο που έχετε ακούσει επανειλημμένα και πολύ πιθανό να πάσχετε κι εσείς, το φαινόμενο γιογιό. Θα σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι το φαινόμενο γιογιό και πώς μπορείτε να καταλάβετε αν πάσχετε από αυτό το φαινόμενο. Για αυτό το βίντεο έχω επιλέξει μια νέα μορφή χρησιμοποιώντας γραφικά, τα οποία θα κάνουν το φαινόμενο πιο κατανοητό. Πιστεύω ότι σε κάποια βίντεο η εικόνα μπορεί να βοηθήσει να καταλάβουμε κάποια πράγματα γρηγορότερα και ευκολότερα. Αν σας αρέσει αυτή η μορφή, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να το γράψετε στα σχόλια, έτσι ώστε στο μέλλον να φτιάξω περισσότερα βίντεο με αυτή τη μορφή. Θα ξεκινήσω λοιπόν να παρουσιάζω το φαινόμενο γιογιό περιγράφοντας μια περίπτωση όπως αυτές που πολύ συχνά ακούω στο ιατρείο. Θα μιλήσουμε για μια κοπέλα, ας πούμε ότι την λένε Μαρία. Η Μαρία είναι 22 χρονών και έχει φυσιολογικό βάρος, 65 κιλά, από τα οποία τα 15 κιλά είναι λίπος και τα 50 κιλά είναι άλιπο βάρος. Το άλιπο βάρος είναι το βάρος των μυών, των εσωτερικών οργάνων, των οστών, του δέρματος κτλ. Η Μαρία, αφού τελειώσει τις σπουδές της, πιάνει δουλειά και από το πάθος να είναι καλή και σωστή στη δουλειά της, αμελεί τη φροντίδα του εαυτού της και αφήνεται ώστε σιγά σιγά να πάρει αρκετά κιλά. Αυτό συμβαίνει γιατί πολλές φορές τελειώνει αργά τη δουλειά και δεν προλαβαίνει να μαγειρέψει και αναγκάζεται να παραγγείλει κάτι απ' έξω. Τα Σαββατοκύριακα που έχει χρόνο να μαγειρέψει, συνήθως τρώει έξω γιατί με αυτόν τον τρόπο συναντάει τους φίλους της. Στη δουλειά συχνά παρασύρεται από τα κεράσματα που φέρνουν οι συνάδελφοι και τρώει τυροπιτάκια, σπανακοπιτάκια και κουλουράκια, ενώ αμελεί να φάει πρωινό γιατί βιάζεται να είναι στη δουλειά στην ώρα της. Όλα αυτά έχουν ως αποτέλεσμα μετά από μερικά χρόνια να πάρει 20 κιλά και το βάρος να γίνει 85 κιλά. Η Μαρία πήρε 20 κιλά, από τα οποία τα 10 είναι λίπος και τα 10 είναι άλιπο βάρος, δηλαδή κυρίως υγρά και μυϊκός ιστός, που είναι αναγκαίος για να κουβαλήσει τα έξτρα 20 κιλά που ζυγίζει τώρα η Μαρία. Όταν η Μαρία συνειδητοποιεί ότι το βάρος είναι αρκετά αυξημένο, αποφασίζει να κάνει μια δίαιτα για να επιστρέψει στα κιλά που ένιωθε καλύτερα, τα 65. Επιλέγει λοιπόν να κάνει μια δίαιτα που πολλές φορές δυστυχώς είναι στερητική, δηλαδή μια δίαιτα που περιορίζει πολύ την ποσότητα της τροφής. Αυτό φέρνει το αποτέλεσμα που θέλει η Μαρία, δηλαδή χάνει το βάρος που είχε στόχο να χάσει και επιστρέφει στα 65. Αλλά από τα 20 κιλά που έχασε, τα 15 είναι άλιπο βάρος και μόλις τα 5 κιλά είναι λίπος. Άρα ενώ η Μαρία έχει επιστρέψει στα 65 κιλά, βλέπουμε ότι σε σχέση με την κατάσταση που ήταν πριν πάρει βάρος, έχει 5 κιλά λίπος παραπάνω. Αυτό συχνά δυστυχώς δεν σταματάει εκεί. Τα άτομα που κάνουν στερετικές δίαιτες σχεδόν πάντα καταλήγουν να ξαναπαίρνουν τα κιλά, αλλά και πάλι από τα κιλά που παίρνουν το λίπος είναι πολύ περισσότερο από το άλιπο βάρος. Έτσι λοιπόν με τα χρόνια και τις δίαιτες και την αυξομοίωση του βάρους βλέπουμε ότι ακόμα και στο ιδανικό σενάριο που η Μαρία επιστρέφει στα αρχικά κιλά, πράγμα που σημαίνει ότι η Μαρία παίρνει κιλά αλλά τα χάνει και γυρνάει πάλι στα κιλά που ήταν όταν ήταν 20 χρονών, αλλάζει η σύσταση σε λίπος στον οργανισμό, πράγμα που έχει ως αποτέλεσμα με τα χρόνια και τις πολλές δίαιτες να αυξάνεται το λίπος και να μειώνεται το άλιπο βάρος, δηλαδή ο μυϊκός ιστός. Καθώς όμως ο μεταβολισμός μας εξαρτάται από το μυϊκό ιστό, γιατί ο μυϊκός ιστός απαιτεί 6 φορές περισσότερη ενέργεια από το λιπώδης ιστό για να συντηρηθεί, αυτό σημαίνει ότι ο μεταβολισμός μειώνεται. Καθώς όμως ο μεταβολισμός μας εξαρτάται από το μυϊκό ιστό, γιατί ο μυϊκός ιστός απαιτεί 6 φορές περισσότερη ενέργεια από τον λιπώδη ιστό για να συντηρηθεί, αυτό σημαίνει ότι ο μεταβολισμός μειώνεται. Πώς μπορούμε να καταλάβουμε αν εμείς πάσχουμε από σύνδρομο γιογιό? Αυτό που μου περιγράφουν πολύ εύστοχα όσοι πάσχουν από σύνδρομο γιογιό είναι ότι ενώ το βάρος τους είναι ίδιο με αυτό που ήταν παλιότερα, η ζώνη του παντελονιού τους είναι πιο σφιχτή. Δηλαδή τα ρούχα τους μπαίνουν δύσκολα. Αυτό συμβαίνει γιατί το λίπος αυξάνεται στο σώμα στις λιποαποθήκες που κυρίως είναι στην κοιλιά και στους γλουτούς. Καθώς επίσης ο μεταβολισμός μειώνεται, αυτό έχει ως αποτέλεσμα να παίρνουμε κιλά πιο εύκολα και να είναι πιο δύσκολο να διατηρήσουμε το βάρος μας φυσιολογικό. Αυτά λοιπόν είναι που ακούω πιο συχνά από τα άτομα που πάσχουν από σύνδρομο γιογιό. Σε μελλοντικό βίντεο θα εξηγήσω πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το σύνδρομο γιογιό. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να εγγραφείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.